Οι εγκλήσεις του ρήματος. Η διάθεση εκείνου που μιλάει εκφράζεται μέσα από τις εγκλήσεις του ρήματος. Οι εγκλήσεις ενός ρήματος είναι η οριστική, η υποτακτική και η προστακτική. Η οριστική φανερώνει το βέβαιο και το πραγματικό, έστω και αν μπορεί να υπάρχει κατάφαση, άρνηση ή ερώτηση. Όλοι οι χρόνοι έχουν οριστική έγκληση. Παράδειγμα, έφαγες πρωινό σήμερα? Ο Πέτρος ντύνεται και έρχεται. Η υποτακτική φανερώνει την επιθυμία, την ευχή ή την προσμονή εκείνου που μιλάει. Συνήθως, η υποτακτική ενός ρήματος συνοδεύεται από τα μόρια να, ας ή του συνδέσμους όταν, για να, πριν, άμα, αν ή το απαγορευτικό μη ή μην. Παράδειγμα, θέλω να έρθεις αμέσως. Ας γίνει το θέλημά σου. 3 μόνο χρόνοι έχουν υποτακτική. Ο ενεστώτας, ο αόριστος και ο παρακείμενος. Παράδειγμα, ενεστώτας, να θαυμάζω. Αόριστος, να θαυμάσω. Παρακείμενος, να έχω θαυμάσει. Η προστακτική χρησιμοποιείται όταν εκείνος που μιλά προστάζει, εύχεται ή επιθυμεί. 2 μόνο χρόνοι έχουν προστακτική. Ο ενεστώτας και ο αόριστος. Η προστακτική έχει μόνο 2 πρόσωπα. Το δεύτερο του ενικού και το δεύτερο του πληθυντικού. Παράδειγμα, ενεστώτας, κέρνα τους όλους. Β ενικό. Κερνάτε τους όλους. Β πληθυντικό. Αόριστος, κέρασε τους όλους. Β ενικό. Κεράστε τους όλους. Β πληθυντικό.